Η Χιονάτη και οι 7 νάνοι. Τα πολύ παλιά τα χρόνια, σε ένα όμορφο παλάτι, ζούσε μια βασιλοπούλα που την έλεγαν Χιονάτη. Κάποια μέρα η μαμά της πήγε στο Θεό κοντά και έφερε ο μπαμπάς στο σπίτι την κακιά τη μητριά. Ήταν μάγισσα και είχε ζήλια για το κοριτσάκι και ρώτησε μια μέρα το μικρό της καθρεφτάκι: «Καθρέφτη, καθρεφτάκι μου, ποια είναι η πιο όμορφη σε τούτο το παλάτι?» Και ο καθρέφτης απαντά: «Μα είναι η μικρή Χιονάτη». Αποφάσισε αμέσως μία διαταγή να δώσει, στο φρουρό του παλατιού τη Χιονάτη να σκοτώσει. Τη λυπήθηκε εκείνος και την άφησε να ζήσει και στο δάσος την πηγαίνει για να μην ξαναγυρίσει. Έκλαιγε η μικρή Χιονάτη, είχε αρχίσει να νυχτώνει, μα ήρθαν τα μικρά ζωάκια και δεν ήτανε πια μόνη. Γίναν φίλοι της φτιάξαν και ένα όμορφο κρεβάτι με όλα τα ξερά τα φύλλα και κοιμήθηκε η Χιονάτη. Το πρωί, σαν βγήκε ο ήλιος, τρέχοντας και μάνι-μάνι, έφτασε σε ένα σπιτάκι που μέναν 7 νάνοι. Ο Γκρινιάρης, ο Σοφός, ο Χαρούμενος, ο Συναχωμένος, ο Υπναράς, ο Ντροπαλός και ο Χαζούλης ο καημένος. Σαν την είδαν τι χαρά, έτσι που ήταν ομορφούλα, την κρατήσανε κοντά τους σαν μικρή τους αδερφούλα. Όμως μέσα στον καθρέφτη η κακιά η μητριά της, ζωντανή είδε πως ήταν και χάθηκε η χαρά της. Ντύθηκε φτωχή γριούλα, πήρε και ένα καλαθάκι, τάχα πως πουλούσε μήλα, πήγε στο μικρό σπιτάκι. «Ομορφούλα», της φωνάζει, «έλα πάρε μιλαράκια, είναι φρέσκα, τα έχω κόψει με τα 2 μου τα χεράκια». Ξεγελάστηκε η Χιονάτη, που να το ξέρε η καημένη, πως η κάθε μια μπουκίτσα ήταν δηλητηριασμένη. Δάγκωσε ένα κομματάκι, μόλις το έβαλε στο στόμα, λιποθύμησε και αμέσως έπεσε ξερή στο χώμα. Όταν ήρθανε οι νάνοι και την είδαν πεθαμένη, «Πω κλάμα, τι τρομάρα που επήραν οι καημένοι». Ένα γυάλινο σπιτάκι φτιάξαν και τη βάλαν μέσα, να την έχουν συντροφιά τους τη μικρούλα πριγκιπέσα. Μία μέρα από το δάσος, πάνω στο όμορφο άλογο του, βασιλόπουλο περνάει μ' όλο το τρανό ιππικό του. Σαν την είδε τότε είπε: «Ό,τι όμορφο που είναι το ολόλευκό της χρώμα», και έσκυψε όλο θαυμασμό και τη φίλησε στο στόμα. Τότε λύθηκαν τα μάγια, ξύπνησε η μικρή Χιονάτη και ο ωραίος βασιλιάς την επήρε στο παλάτι. Την παντρεύτηκε και έτσι η Χιονάτη η μαγεμένη έγινε βασιλοπούλα και έζησαν ευτυχισμένοι. Και τώρα που το παραμύθι τελείωσε, θέλω να σας ευχαριστήσω όλους πάρα πολύ. And now that the fairy tale has finished and everyone has lived happily ever after, I want to thank you all for watching. Adeu!